είναι το γεγονός. Η αλήθεια βέβαια είναι ότι εδώ και περίπου 3-4 χρόνια είναι αυτό που το κουβεντιάζουμε. Τελικά δυστυχώς μέσα σε όλα τα υπόλοιπα δεν το είχαμε καταφέρει, αλλά φέτος τουλάχιστον νιώθουμε ηθικά εντάξει ως Δήμος αλλά και ως άτομα, που εκπληρώθηκε αυτή η ηθική κατελάχιστον υποχρέωση απέναντι σε δύο ήρωες της Ελλάδας, σε δύο ήρωες του τόπου μας, σε δύο ήρωες συνδημότες για τους οποίους πρέπει να είμαστε όλοι περήφανοι. Είναι η αρχή αυτό που έγινε φέτος. Θεωρώ ότι από του χρόνου και μετά θα πρέπει η εκδήλωση αυτή να πάρει μεγαλύτερη έγκλη, για να θυμόμαστε όλους αυτούς που πολέμησαν εκεί μακριά από την Ελλάδα για τα αδέρφια μας τους Κυπρίους, και μάλλον και με όσα ακούσαμε διαζώσει σήμερα ήταν πολύ συγκινητικά, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ούτε εμείς αλλά ούτε και η επόμενη γενιά. Θα θέλαμε να ακούσουμε λίγο και την υποπρόξενο της Κυπριακής Δημοκρατίας που εκπροσωπεί σήμερα τη χώρα σε αυτή την εκδήλωση. Τιμή μου που βρίσκομαι σήμερα εδώ μαζί σας. Τα λόγια είναι πολύ μικρά για να πούν αυτό που νιώθουν όλοι οι Ελληνοκύπροι για την ελληνική δύναμη Κύπρου. Έδωσαν τη ζωή τους για να ζήσουμε εμείς. Η ευγνωμοσύνη μας είναι μεγάλη, τεράστια. Πάντα θα είναι στο μυαλό μας. Τους ευχαριστούμε και αυτούς που θυσίασαν τη ζωή τους και τους επιζώντες. Γιατί, τι να πω, είναι λίγα τα λόγια. Ό,τι για να πω είναι μας λίγα. Ο κύριος Πιπεράς, ο οποίος είναι εν ζωή και έχει σταθεί στο πλευρό των δύο τοπικών μας ηρώων που συμπολεμήσατε μαζί εκεί στα χώματα της Κύπρου. Τα παιδιά του νέου που είχαν την πρωτοβουλία να επικοινωνήσουν και μαζί μου και να μου καλέσουν εδώ σε αυτή την εκδήλωση, την οποία ήταν αδύνατο να αρνηθώ, γιατί εγώ πριν από 44 χρόνια ήμουν πλάι-πλάι με τον Κέντρα και τον Παπαλάνδρου στον πόλεμο της Ελδίκ, στην υπεράσπιση του στρατοπέδου της Ελδίκ το 1974 στην Κύπρο. Περάσαμε πάρα πολλά. Άργησαν να γίνουν κάποια πράγματα εδώ για να μην ξεχαστούν αυτοί οι ήρωες εδώ της περιοχής. Ελπίζω και εύχομαι η επόμενη φορά να είναι η προτομή των ανθρώπων αυτών, ούτως ώστε να μείνουν για πάντα κάπως και να τους θυμούνται οι νεότεροι. Και κύριε Παπαϊωάννου, πρόεδρος της Λάγκας, από όπου φέρει την καταγωγή του ο κύριος Παπαλάμπρου. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για τους προγόνους μας πλέον, και στην πραγματικότητα αυτοί τιμούν εμάς και όχι εμείς αυτούς, γιατί κάνουμε πολύ λίγα πράγματα. Μας τιμούν με το όνομά τους και πραγματικά αξίζει να μπορέσουμε κι εμείς να συνεχίσουμε αυτή την τιμή που μας έχουν κάνει.